ξακουστά παράσταση να δώσει. Μες στο αρχαίο θέατρο έργο να ανεβάσει. Όμως ποτέ δεν μπόρεσε στο στόχο της να φτάσει. Ώσπου εφέτος δόθηκε μεγάλη ευκαιρία και παίξαμε στα γείτονα μια αρχαία κωμωδία. Λίγοι την είδαν δυστυχώς. Μανά η ευκαιρία να δούνε τα ματάκια σας τη θεία παροδία. Προς τον Σοκράτη νεοδί και παροδί με χάρη. Την ώρα που αρρυφάρισε, ο χάρος να τον πάρει. Φιλόσοφε και δάσκαλε Σοκράτη. Τους αγαπητούς μου μαθητές, αγαπητέ Αγάθωνα, αγαπητέ Σημεία, μεγάλη χαρά μου που σας βλέπω σήμερα εδώ. Η χαρά είναι δική μας, δάσκαλε. Καθίστε. Λοιπόν, δάσκαλε, πώς παρέχονται οι μέρες φυλακίσεως? Τι να πει κανείς για τη φυλάκιση, αγαπητέ Αγάθωνα. Μόνο το σώμα μου είναι φυλακισμένο. Ο νους μου περιδιαβαίνει ελεύθερα στα βουνά και στα λαγκάδια. Και ερωτώ και περιμένω απάντηση. Υπάρχει το όν της φυλάκισης του ανθρώπου? Μπορεί να φυλακιστεί πραγματικά ένας άνθρωπος? Ερωτώ και περιμένω απάντηση. Τίποτα δεν σε πτωεί, δάσκαλε. Ακόμα και μέσα από τη φυλακή, εσύ συνεχίζεις και φιλοσοφείς και πάντα με την περίφημη μέθοδό σου. Ρωτώντας. Γνωστό το κόλπο, δάσκαλε. Κόλπο. Κόλπο η περίφημη σοκρατική ηρωνία. Κόλπο η περίφημη σοκρατική μέθοδος. Κόλπο η προσπάθειά μου να εκμεεύσω την αλήθεια από τον συνομιλητή μου. Κόλπο και αυτό σημεία. Μη θυμώνεις, δάσκαλε. Το ξέρεις σαν το σημείο πως είναι. Το ξέρω. Του δίνει σημασία. Το ξέρω και αντιπαρέρχομαι τις ακλαμάδες. Και επανέρχομαι στο ερώτημά μου. Μπορεί το όντι να φυλακιστεί ο άνθρωπος? Υπάρχει στα αλήθεια φυλάκιση του ανθρώπου? Με ρωτώ. Θα απαντήσω εγώ, δάσκαλε. Εγώ. Τι πιστεύεις ότι τόσα χρόνια δεν έχω μάθει κάτι κοντά σου? Επειδή δηλαδή κουμπούρα με ανεβάζεις, κουμπούρα με κατεβάζεις, πιστεύεις ότι δεν ξέρω να απαντήσω? Δεν έχω πει ποτέ τίποτα τέτοιο, αγαπητέ Σημεία. Και χαίρομαι πραγματικά που αναλαμβάνετε την πρωτοβουλία. Λοιπόν, σε ακούω. Θα απαντήσω κι εγώ, δάσκαλε, με μια ερώτηση όπως έχω μάθει κοντά σου. Μπράβο. Και ρωτώ. Δεν ξέρω ειλικρινά αν υπάρχει φυλάκιση του ανθρώπου. Αλλά ειλικρινά, δάσκαλε, άμα σου τη δώσει καμιά μέρα μπορείς να βγεις έξω? Βέβαια, ναι. Χαίρομαι ιδιαίτερα, αγαπητέ Σημεία, γιατί φαίνεται ότι κάτι έμαθες τόσο καιρό από την διδασκαλία. Και η αλήθεια είναι πως όσο κι αν ο νους μου περιδιαβαίνει ελεύθερα στα βουνά και στα λαγκάδια, βόλτα έξω, όχι, δεν μπόρεσα να βγω. Και ούτε πρόκειται. Τι είπες? Και ούτε πρόκειται. Ναι, είναι άσχημα, δάσκαλε. Καταδικάστηκα. Μέχρι η αγάπη τόσο βράδυ συνεδρία ζελιαία. Καταδικάστηκα. Εγώ όσο. Μέχρι αργά. Λυπάμαι για την καταδίκη, αλλά βέβαια λυπάμαι επειδή προκάλεσα και τόση αναστάτωση στο μεγαλύτερο δικαστήριο της Αθήνας, το Ιδρύο. Καμία αναστάτωση, Σοκράτη, καμία αναστάτωση. Ήταν ομοφωνία. Ομοφωνία. Μάλιστα με την πρώτη. Με την πρώτη. Ο Μέλιτος είπε πως έδειξες ασέβεια προς τους θεούς. Πως έχεις στο μυαλό σου ένα δαιμόνιο. Ναι, μια φωνή που την νομίζεις θεϊκή και συνεπώς πιστεύεις καινούριους πλαστούς θεούς και να δαιμόνια. Και καταδικάστηκε. Και να δαιμόνια. Ώστε ο μεγαλύτερος φιλόσοφος των Αθηνών, ο Σοκράτης, εισαγάγει και να δαιμόνια. Ας είναι. Εγώ αυτή την καταδίκη δεν τη θεωρώ ως κάτι κακό. Δηλαδή είναι κάτι καλό. Ακριβώς. Κάτι καλό. Ναι. Και μου κάνει εντύπωση που εκκλείσεστε. Γιατί αυτό το θέμα το έχουμε φιλοσοφήσει, το έχουμε αναλύσει, το έχουμε προσεγγίσει και έχουμε πει ότι το κακό δεν είναι
Ή μάλλον ας μας τα πει ο αγαπητός Σημείας, που διατείνεται ότι τόσα χρόνια του κάνω bullying ενώ είναι καλό παιδί. Για πες μας, Σημεία, τι έχουμε πει ότι είναι το κακό? Το κακό. Το κακό. Είναι μία. Το κακό είναι μία. Το κακό είναι μία. Αυτό δεν είπε, παιδιά. Το κακό είναι μία. Αυτό είναι δάσκαλο. Τι μία? Το κακό είναι μία. Αυτό δεν είπες μόλις τώρα. Ωχ, Αυτό δεν Παναγία είπε. μου, ωχ, Παναγία. Παναγία! Παναγία! Τι είναι αυτό πάλι, ρε παιδιά? Είναι κάτι από το μέλλον. Βλέπεις και το μέλλον τώρα, δάσκαλε. Ναι, είναι μια ικανότητα που ανέπτυξα πρόσφατα εδώ μες στη φυλακή. Μάλιστα, μάλιστα. Λοιπόν, καθίστε να κάνω για μία ακόμη φορά μία διάλεξη. Πας και καταλάβετε τι επιτέλους είναι το κακό. Έχω πει πολλές φορές και έχω αποδείξει μάλιστα ότι το κακό δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια κατάχρηση του καλού. Παράδειγμα, αν έχουμε μια κυρία εδώ που τραγουδάει, εάν τραγουδήσει μία ώρα τέλος πάντων, αυτό είναι κάτι ευχάριστο, είναι κάτι καλό. Αν συνεχίσει να τραγουδάει 2-3 ώρες, γίνεται βαρετό, κουράζει το κεφάλι μας και γίνει να γίνει το καλό λιγότερο κακό και πάει προς το κακό. Αν συνεχίζει να τραγουδάει με τις ώρες, τότε θες να την πιάσει από το λαιμό και να την βουλώσεις στο στόμα με κάτι. Κάλτσες. Τι είναι αυτό, δάσκαλε? Δεν είναι τίποτα, είναι κάτι από το μέλλον. Α, μάλιστα, κάτι από το μέλλον. Απέδειξα λοιπόν, και όποιος κατάλαβε, ότι το καλό δεν είναι τίποτε άλλο. Παρά το κακό μάλλον, δεν είναι τίποτε άλλο παρά μια κατάχρηση του καλού. Μα αν είναι έτσι, δάσκαλε, αν το κακό είναι απλώς μια κατάχρηση του καλού, άρα δεν υπάρχει κακό. Το κακό όχι, δεν υπάρχει. Άρα η καταδίκη σου είναι κάτι καλό. Μάλλον. Όχι μάλλον. Σίγουρα. Και δεν μου λέτε εσείς που χαζογελάτε. Σε τι καταδικάστηκα? Τι από τις δύο προτάσεις μου τελικά υιοθέτησε η Ηλιαία? Να με σιτίζουν και να με στεγάζουν με φόρους ζωής για τις υπηρεσίες μου προς την Αθήνα, ή μήπως μου επέβαλαν πρόστιμο μίας ασημένιας μνάς, που όπως εξήγησα και στο σεβαστό δικαστήριο, είναι όλη και όλη η περιουσία που κατέχω. Η ένοχη αλήθεια της προτάσεις σου, δάσκαλε, και σε καταδίκασαν σε θάνατο. Σε θάνατο, Σοκράτη. Πες το δυνατά. Και πότε θα εκτελεστεί αυτή η απόφαση? Τι ώρα είναι? Σήμερα! Σήμερα το θάνατο και λέει, εσένα θα πάμε μόνο μέσα. Και πώς θα με ξεκάνει? Τι? Τελικά με κόνιο. Κόνιο! Τι είναι αυτό? Θυμάσαι το μαύρο υγρό που είχε πέσει πάνω στο μαρμάρινο τραπεζάκι σου και είχε κάνει μια τρύπανα? Με αυτό. Μια κουταλιά αρκεί. Και αν τυχήσεις, υπάρχει και δεύτερη, δεν ανησυχείς. Έχουν ολόκληρο κύπελο, δάσκαλε. Και την γλιτώνεις στην έκατσας. Δεν θέλω να το φύγω αυτό το προβοκόνιο. Όχι, σε παρακαλώ, κάνει κάτι. Σας παρακαλώ, δεν θέλω να πεθάνω. Είμαι πολύ νέος ακόμα. Είμαι μόλις 50 χρονών. Όπως θα γράψει αργότερα, είμαι ένας νέος της εποχής. Όπως θα γράψει αργότερα και ο Ζαμπέτας. Σαπέτας, τι είναι πάλι αυτό, ρε παιδιά? Δεν κατάλαβες κι εσύ κάτι από το μέλλον. Όχι, ρε παιδί, σας παρακαλώ. Κάντε κάτι, δεν θέλω να πεθάνω. Μην κάνεις έτσι, δάσκαλε. Εσύ δεν έλεγες ότι ο θάνατος είναι μια νέα αρχή. Εσύ δεν έλεγες ότι ο θάνατος δεν είναι τίποτα, είναι απλά... Τώρα τόσα χρόνια κουμπούρας ήσουν. Σήμερα δεν θα τα θυμηθείς όλα. Δηλώσει λοιπόν ο σοφότερος φιλόσοφός μας. Δηλώσει λοιπόν ο δάσκαλός μας. Ούτε δηλώς, ούτε είπες. Κάτι ούτε έτσι, ούτε έτσι. Ούτε άσπρο, ούτε μαύρο. Ούτε δεξιός, ούτε αριστερός. Κάτι σαν νεοέλληνας ψηφοφόρος. Ένα παράσιτο δηλαδή, ένα σκουλίκι. Πάνω κάτω αυτό είναι το ηθικό μου στίγμα. Δάσκαλε, εσύ δεν μας έλεγες ότι ο θάνατος δεν υπάρχει? Θεωρητικός. Στη φιλοσοφία όμως αυτό είναι το πρόβλημα. Όταν φτάνεις να το αποδείξεις πρακτικώς, εκεί τα πράγματα στέλνουν. Εσύ δεν μας έχεις αποδείξει, δάσκαλο, ότι η ψυχή είναι αθάνατη? Τόσα πράγματα έχω αποδείξει, τώρα τα θυμηθήκατε όλα. Εσύ μας έχεις πει, δάσκαλο, ότι ο θάνατος είναι ίδιος με τον ύπνο. Είναι στην αρχή, αλλά μετά άμα κοιμηθείς. Ξυπνάς, Πότε άσπρο, πότε μαύρο. Πότε έτσι, πότε γιουβέτσι. Με λένε ρίζο και πως θέλω το γυρίζω. Αρκετά, όσο εδώ. Δάσκαλε,
Μεγάλη φιλόσοφέ μου. Το ξέρω πως είναι λογικό και ανθρώπινο να φοβάσαι. Αλλά... Δάσκαλε μου, εμείς οι μαθητές σου θα σε βοηθήσουμε να αποδράσεις. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Άθωνα. Ευχαριστώ, Σίγουρα. Ευχαριστώ. Επιτέλους. Δεν άντεχα το θάνατο. Να αποδράσω. Εδώ είμαστε! Για ποιον είναι το πόνιο? Γι' αυτόν! Γι' αυτό ευχαριστώ πολύ. Με ταράξατε στην υποστήριξη. Όπω μια κούπα. Όλο. Όλο, αλλά να το ανακατέψω πρώτα γιατί πάει το δηλητήριο στον πάτο και ήθελα να το το ξημέρωμα για να τα κακαρώσω να το κάνω. Όλο, Όλο. Γεια σας, φίλοι μου. Γεια σας, λαγκάδια, γεια σας, ρεματιές. Γεια σας, φιλιά και γεια σας, αγκαλιές που θα γράψει αργότερα και ο Ελίτης. Η Ελίτης τι είναι αυτό? Τίποτα. Κάτι από το μέλλον. Όχι, δεν θέλω να του πιω το προμακόνιο, πάρ' το. Αυτά είναι που δεν μπορώ στις εκτελέσει. Κοίτα να δεις το κάτι. Θέλεις να το πεις, γεύτο. Δεν θέλεις, μην το πίνεις. Πάντως από εδώ μέσα ζωντανός δεν θα βγεις. Αλτ! Ακίνητοι όλοι! Κατέβασε τη ρομφαία σου, Δήμιε. Πάει το μεροκάματό σου σήμερα. Το δικαστήριο ξαναψήφισε και οι κατηγορίες αποσύρονται. Ψηφίστηκε νόμος περί ευθύνης φιλοσόφων. Ο Σοκράτης τη γλίτωσε. Επιτέλους, μπήκανε τα πράγματα στη θέση του. Είμαι αθώος, είμαι αθώος. Μονοπατία, ρε δάσκαλε. Μεγάλη Ούτε ο Κασεράκης να είσαι. Ούτε ο Κασεράκης. Λοιπόν, μαζέψτε τα πράγματά μου να φύγω. Λοιπόν, απ' έξω σίγουρα θα με περιμένει μετά από αυτή την εξέλιξη ο Πραξιτέλης να μου κάνει μια πρωτομή, Ω, καλά, τόση ώρα έκλαιγες σαν γυναικούλα και μας είπες τα χίλια δυο. Και τώρα που την γλιτώνεις στο τσακ, λες και πρωτομή ψωνάρα, ψωνάρα. Αλλά αυτοί είστε που θα πει και στο μέλλον ο Κουτσούμπας. Κάτι από το μέλλον. Τώρα θα φταίω εγώ να ρωτήσω τους διοργανωτές. Πού τα βρήκατε αυτά τα φιντάνια?